Καλημέρα, Άρη. Καλημέρα Παναγιώτη. Πώς πάνε οι δουλειές στην όμορφη Κρήτη? Μια χαρά. Ωραία. Έχεις την καλοσύνη να μας κάνεις μία σύσταση για το ποιος είσαι, πού εργάζεσαι και ποιο είναι το project που τρέχεις αυτή την εποχή? Ονομάζομαι Βιτοράκης Αριστίδης. Είμαι πολιτικός μηχανικός στα Χανιά της Κρήτης. Σαν ελεύθερος επαγγελματίας, τα project που εργαζόμαστε είναι πολλαπλά συνήθως και κάποιες φορές μερικά από αυτά είναι ιδιαίτερα. Όπως και το έργο στο οποίο χρειαστήκαμε τη βοήθεια του Ματσιούριξ. Θα έχεις την καλοσύνη να μας κάνεις μια περιγραφή του έργου? Είναι η επέκταση της κλινικής Γαβριλάκη στα Χανιά, η οποία προέβλεπε και την εγκατάσταση ενός μηχανήματος ακτινοβολιών που λέμε εδώ στην Ελλάδα, το οποίο μηχάνημα για την θωράκισή του όσο αφορά το θέμα των ακτινοβολιών είχε κάποιες ειδικές απαιτήσεις. Γι' αυτό το λόγο χρειάστηκε να κατασκευάσουμε ένα κτίριο από πλεισμένο σκυρόδεμα ειδικής σύνθεσης, το οποίο είχε πολύ μεγάλα πάχη στα φέροντα στοιχεία, δηλαδή είχαμε τυχώματα πάχους έως και 2,5 μέτρων. Λόγω της θερμότητας η οποία κλείεται κατά την ενυδάτωση του σκυροδέματος, σε αυτά τα σκυροδέματα μεγάλου πάχους έχουμε την πιθανότητα να δημιουργηθούν στη μάζα του σκυροδέματος πολύ μεγάλες θερμοκρασίες και επίσης και μεγάλες διαφορές μεταξύ εξωτερικής επιφάνειας και εσωτερικού του κάθε στοιχείου, με αποτέλεσμα της εμφάνισης ρηγματώσεων. Κατά συνέπεια, έπρεπε να βρούμε έναν τρόπο να ελέγχουμε τη θερμοκρασία στη μάζα του σκυροδέματος συνεχόμενα. Αυτό μπορέσαμε να το πετύχουμε με το Ματσιούριξ, γιατί είναι ένα σύστημα που μπορεί να πληροφορήσει τον χρήστη σε πραγματικό χρόνο ανά πάση στιγμή με τη χρήση ενός κινητού τηλεφώνου ή υπολογιστή για τις αναπτυσσόμενες θερμοκρασίες που έχει στο έργο. Έτσι, έχοντας αυτές και τις καταγραφές αλλά και την πραγματική εκείνη τη στιγμή θερμοκρασία, μπορούσαμε να επέμβουμε άμεσα ώστε να διορθώσουμε πιθανές αστοχίες. Και το κάναμε αρκετές φορές, μπορώ να πω, γιατί το σύστημα πέραν το ότι καταγράφει συνεχώς, μπορεί και σε προειδοποιεί, οπότε έχεις τον χρόνο να αντιδράσεις. Καταρχάς, η κατάσταση είναι εξαιρετικά εύκολη. Οι οδηγίες που δίνουν οι συνεργάτες μας στο site είναι πολύ ακριβείς. Η συνδεσμολογία, η σύνδεση με το cloud, η σύνδεση με τον υπολογιστή είναι μια εξαιρετικά εύκολη διαδικασία, ειδικά όταν έχει κανείς να διαχειριστεί και λίγα θερμοζεύει. Και επίσης υπάρχει ένα αρκετά καλό helpdesk με την εταιρεία, οπότε οποιοδήποτε πρόβλημα δημιουργηθεί λύνεται σχεδόν άμεσα. Και φυσικά μετά το πέρας του έργου θα μπορέσουμε να φτιάξουμε και ένα report για να έχουμε επίσημα πλέον ότι το εγχείρημα πήγε καλά όπως θέλαμε. Ωραία, ευχαριστούμε Άρη για το χρόνο σου. Ευχόμαστε καλή συνέχεια και καλές χειροδετήσεις και στο μέλλον. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά και εγώ χάρηκα πολύ.